τι κάνετε? Μόλις το κατέβασα και λέγεται Meltdown. Το ήταν το like. Διαλέξει skin και όπως βλέπετε σε κάποιες πίστες έχω φτάσει αρκετά. Πάμε να δείτε πώς παίζει. Έκανε και εγώ ένα λάθος. Ρωτήσετε όμως στα comments γιατί δεν έχω ανοιχτεί τη φωνή στο Geometry Dash. Ένας λόγος είναι για να μην φάω copyright. Το έφτασα αρκετά μακριά. Ας πάμε να δούμε όμως και τα υπόλοιπα. Εδώ πέρα πατά λίγο παύση για να μην σας γίνεται βαρετό το βίντεο. Όχι, δεν πατάω τίποτα. Πατάω χ. Και πάμε στο Viking Arena. Δεν έχω βάλει τη μουσική στο Geometry Dash, γιατί όπως είπα δεν θέλω να φάω copyright. Συν ότι ο ThatMLG Dude 300 θα έρθει να μου κάνει το edit στα βίντεο. Βέβαια τώρα το γυρίζω και του το στέλνω σε μήνυμα ώστε να μου κάνει edit και να μου το στείλει φτιαγμένο. Και κάτι ακόμα, στην περιγραφή που έχω γράψει τα βίντεο θα είναι 20 λεπτά με μισή ώρα. Δεν θα είναι απαραίτητο ότι θα είναι 20 λεπτά με μισή ώρα, γιατί ξέρετε τώρα έχω διαβάσματα, έχω και αυτά, ώστε να περάσω σε ένα σχολείο που θέλω πολύ και δεν έχω χρόνο για να κάνω τόσο μεγάλα βίντεο. Ωραία, τώρα πάμε σε άλλη πίστα που υποτίθεται είναι πιο δύσκολη, αλλά εμένα μου αρέσει πιο πολύ. Δεν είναι καθόλου δύσκολη. Είδα το κλειδί και μπερδεύτηκα. Και εδώ μέχρι στιγμής είναι αρκετά εύκολη αυτή η πίστα. Για μένα δηλαδή. Και παιδιά, εδώ ήρθε η στιγμή να κλείσω το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye.